Πάμε λοιπόν στη σειρά τι θα ράψω σήμερα. Σήμερα θα ξεκινήσω τη βδομάδα μου Δευτέρα με λεμουδιέρα και έχω πάρει μικρά κομματάκια που μου έχουν περισσέψει από διάφορα ροχαλάκια που έχω φτιάξει. Τα έχω κόψει, τα έχω ενώσει να μου γίνουν 2 παραλληλόγραμμα και είναι 30 επί. Κάτσε να σου πω ακριβώς πόσο έχει πάρει. 50, περίπου 60. 30 επί 60. Έχω φτιάξει 2 παραλληλόγραμμα, τα οποία είναι από διάφορα έτσι ρεταλάκια που μου έχουν περισσέψει, από ροχαλάκια που έχω ράψει. Τα έχω βάλει εδώ πέρα. Καλή με καλή, έχω ράψει στην ανάποδη και έχει ενωθεί αυτό εδώ. 2 τέτοια έχω φτιάξει, διάφορα χρωματάκια. Τα έχω βάλει καλή με καλή και θα πάω να ράψω απλά τις μεγάλες πλαϊνές. Εδώ και εδώ. Τις μικρές θα μου τις αφήσετε άμα πάτε να το κάνετε. Λοιπόν, και αφού έχω ράψει τις πλαϊνές, έρχομαι εδώ, το γυρνάω όλο από την καλή. Έτσι, κατά αυτόν εδώ τον τρόπο. Και έρχομαι τώρα και γυρνάω το μισό, φέρνω δηλαδή αυτή την πλαϊνή να έρθει στη μέση έτσι, γιατί τώρα θα γυρίσω το μισό από την ανάποδη και θα πάω και θα κάνω μια κυκλική ραφή. Θα προσέξω εδώ οι πλαϊνές μου να μου έρθουν μαζί, για να μην μου στραβώσει. Έχω φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Έτσι. Και θα πάω και θα ράψω όλο αυτό εδώ κυκλικά. Αφού λοιπόν έχω ράψει τώρα εδώ κυκλικά, είχα αφήσει πριν που δεν το έδειξα, ήμουνα τέτοια. Μία τρυπούλα εδώ στο πλάι. Θα το γυρίσω όλο από την καλή. Είναι έτοιμο σχεδόν, έχω να κλείσω μόνο την τρυπούλα μου, εδώ. Θα γυρίσω προς τα μέσα, θα πάω και θα κάνω ένα ίσιο γαζάκι εδώ από άκρη σε άκρη, δεν θα φαίνεται. Και η λεμουδιέρα είναι έτοιμη, θα να τη δεις και φορεμένη. Σ' αγαπώ αυτές να ξέρεις, πάνε με όλα πάνε και είναι και ζεστές και χουχουλιάρικες. Αυτά! Λοιπόν, μάζεψε πληροφορία, πάρε ιδέα, αξιοποίησε τα μικρά κομμάτια ή φάσμα που σου έχουν περισσέψει από διάφορα προτζεκτάκια και φτιάξε αυτές τις λεμουδιέρες. Μια πολλά σε όλους.